είναι φάουλ που εκτελέστηκε πολύ γρήγορα. Γιωβάνοβιτς στη σέντρα. Για το κεφάλι του Μιτσάκη προφανώς και πέναλτι δίνει ο Αστερής. Εδώ ο Γκέραρτ που φαίνεται να μην συμφωνεί. Εδώ και πάλι φάση. Γίνεται σέντρα μέσα στην περιοχή. Ο Παπαδόπουλος παίρνει φόρα. Εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Χανιωτάκη. Ο Ηρακλής προηγείται του όφη με 1-0. Ο Γιωβάνοβιτς επιμένει. Και περνάει μια παλιά τον Μπορμπόκη που φεύγει κανονικά. Ο Μπορμπόκης δεν βγάλει τη σέντρα, ενώ Μιτσέκης από την άλλη πλευρά και το 2-0. Και πάλι εδώ η φάση της επιτυχίας του δεύτερου γκολ του Ηρακλή. Προσπάθεια με τον Μούτα που θέλει να βρει τον Μίτιτς που είναι πολύ καλός τριπλέρ. Πολύ επιτυχίος μέσα στην περιοχή, μπάλα στο δοκάρι. Η μπαλιά για τον Κωνσταντινίδη που φεύγει κανονικά. Θα δούμε τελικά τι θα κάνει ο Κωνσταντινίδης. Προτιμάει να τα κάνει όλα μόνος του και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Εδώ βλέπετε τον Κωνσταντινίδη. Τον Σκέντζο που προσπάθησε να τον σταματήσει, ο Πουσανίδης κοντά στη φάση. Ο Χανιωτάκης δεν μπόρεσε να αποκρούσει η μπάλα για τρίτη φορά στα δίχτυα. Στα δίχτυα του Όφη και Ηρακλής Όφη 3-0. Μιρτσέκης, ωραίος συνδυασμός. Κωνσταντινίδης, εντυπωσιακή προσπάθεια. Ξέφυγε από τον Πουσανίδη, παλιά για τον Μιρτσέκη, σώζει ο Χανιωτάκης. Ακελαρίδη σε καλή θέση και 4-0. Εδώ βλέπετε και πάλι τη φάση, συγγνώμη, ο Σακελαρίδης κάνει το σουτ. Ο Παπαδόπουλος ήταν στη γραμμή, δεν μπόρεσε να διώξει. Αρχικά εδώ έσωσε ο Χανιωτάκης. Ο Σακελαρίδης έκανε το σουτ. Έκοψε ο Στολτίδης με δύναμη μπροστά από τον Μαχλά. Γιωβάνοβιτς, εντυπωσιακή προσπάθεια για τον Κωνσταντινίδη που θέλει να ξεφύγει μόνος του. Ο Μιρτσέκης στη φάση κάνει το σουτ και 5-0. Εδώ και πάλι προσπάθεια. Ο Νίκος Μιρτσέκης που φτάνει τα 11 γκολ. Προσπαθεί ο Φραντζέσκος, ο Ρίζνιτς για τον Μίτιτς, Παπαδόπουλος, ο Μαχλάς και τελικά η μπάλα είναι στα δίχτυα. Είναι το 5-1 για τον Όφη. Εδώ η προσπάθεια με τον Μαχλά και τον Ανατολάκη. Ήρθε από πίσω ο Κώστας Φραντζέσκος με το αριστερό, το καλό το πόδι. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Έκανε το 5-1. Μετά το παιχνίδι, οι άνθρωποι του Όφη διαμαρτυρήθηκαν για τη διαιτησία του Γιώργου Αστερή για τα γκολ που σημειώθηκαν στο πρώτο ημίχρονο. Την ίδια ώρα, ο προπονητής του Ηρακλή, Βασίλης Αντωνιάδης, μιλούσε για αγωνιστικό ξέσπασμα.